Είναι λίγο πιο μεγάλο από το δικό σου. Όταν οδηγούμε κοιτάμε μπροστά μας. Δεν κοιτάμε ούτε δεξιά ούτε αριστερά ούτε πάνω. Να κοιτάμε που πάμε. Εγώ θέλω να κοιτάω. Καλύτερα μην πάρεις βλέμματα, δεν θέλουμε βλέμματα. Βγήκα νερό. Λόρα, δεν κοιτάμε τα λουλούδια όταν οδηγούμε. Δεν με νοιάζει. Δεν με πλατήσει ο δρόμος και δεν υπάρχει άλλο αυτοκίνητο. Δεν πάει πιο γρήγορα. Ανοιχτό ρε παιδιά άτομα. Μα θέλει πρόσφατα μπαταρία, δεν ξέρω. Ναι ρε, μα θέλει μπαταρία. Λοιπόν, όταν πας πολύ γρήγορα πατάς φρένο, Λόρα. Φρένο λέμε, όχι ταχύτητα, φρένο. Αυτό είναι. Ποιο είναι το φρένο, Ζάκη, το μαύρο? Το πεντάλι. Το κόκκινο. Εγώ πατώ το κόκκινο που είναι φρένο. Φρένο, έλα, πίσω. Μέχρι που πήγατε με τον Νόε? Πάει μέσα στα δέντρα. Σε ενοχλώ εγώ. Άνθρωποι μπαίνουν στον δρόμο τα δυσιωτικά. Έλα, κατέβα. Πάει και σε χωματόδρομο. Κοίτα τα σκυλιά. Έλα ρε πολύ, στην πατακάση. Τελειώνει μπαταρία σε λίγο, Γιατί, υποτίθεται ότι κρατάει 10 τόσες ώρες. Όχι, μπροστά. Όχι πάνω στα δέντρα.